Για την ονομαστική του εορτή, πλήθος φίλων και συνεργατών δέχτηκε στο πολιτικό του γραφείο ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Καβάλας, κύριος Μακάριος Λαζαρίδης. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη ημέρα, είναι η ονομαστική μου εορτή. Την περνάω εδώ στην Καβάλα, στο πολιτικό μου γραφείο, με τους φίλους μου, με τους συνεργάτες μου, με την οικογένειά μου, και νομίζω ότι τέτοιες ημέρες μας χαλαρώνουν λίγο και μας ηρεμούν μέσα από αυτή την ένταση της καθημερινότητας, όταν μάλιστα βρισκόμαστε ιονοί σε μια προεκλογική περίοδο. Πραγματικά εύχομαι σε όλες και όλους για μία ακόμη φορά να έχουμε μια χρονιά έτσι γεμάτη υγεία, γεμάτη ευτυχία και ειρήνη, αρετές οι οποίες η υγεία και η ειρήνη, αρετές οι οποίες τις θεωρούσαμε δεδομένες, αλλά δεν είναι τελικά τόσο δεδομένες. Και είμαι πεπισμένος ότι το 2023 θα είναι μια καλύτερη χρονιά. Θα είναι μια χρονιά εθνικών εκλογών και όχι μόνο, και αυτοδιοικητικών εκλογών. Και είμαι σίγουρος ότι οι Έλληνες πολίτες θα επιλέξουν την σταθερότητα, θα επιλέξουν την προοπτική που δίνει η Νέα Δημοκρατία, που δίνει ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Άλλωστε, όταν έχεις μπροστά σου το διάφανο, σίγουρα δεν επιλέγεις τον γκρίζο. Και πάλι χρόνια πολλά και σας ευχαριστώ και για τις δικές σας ευχές. Και να σας ευχαριστήσω δε και για το έργο το οποίο επιτελείτε, και εσείς που είστε μπροστά στις κάμερες, αλλά και οι τεχνικοί, οι οποίοι βρίσκονται πίσω από τις κάμερες, γιατί μερικές φορές ως δημοσιογράφος και εγώ τους αδικούμε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι πραγματικά δίνουν την μάχη τους καθημερινά. Να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά για ό,τι κάνετε για την Καβάλα, και πραγματικά χαίρομαι που έχουμε μέσα στην Καβάλα τα οποία έχουν προλαρισμό και μας ασκούν την σωστή πάντα κριτική, για να γινόμαστε και εμείς καλύτεροι.